σημερινή επίσκεψη, εκδήλωση στην ωραία πόλη της Αλεξανδρούπολης σηματοδοτεί για τον Ελληνικό Ερυθρό Σταυρό τη συνέχιση μιας γόνιμης, ουσιαστικής, δημιουργικής, ανθρωπιστικής συνεργασίας με τον Φαρμακευτικό Σύνδεσμο των Επιχειρήσεων Ελλάδος, μια ουσιαστική σύμπραξη η οποία είναι απόρρια κοινών αντιλήψεων, θέσεων, στόχων και σκοπών, πάντα στα πλαίσια της κοινωνικής συνοχής, της κοινωνικής αλληλεγγύης, της ανθρωπιστικής δράσης, της εθελοντικής ενέργειας, αρχές που είναι θεμελιώδεις για το ερυθροσταυρικό κίνημα. Η κίνηση και η πρωτοβουλία αυτή που έχουμε αναλάβει σήμερα είναι ένα δείγμα εθελοντισμού, προσφοράς και αλληλεγγύης εκ μέρους των φαρμακευτικών επιχειρήσεων Ελλάδος με την πολύτιμη συνδρομή και την υποδομή του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού προς τις μονάδες υποδομές παιδιών που έχουν ειδικές ανάγκες, προσφέροντας υγειονομικό υλικό, φαρμακευτικό υλικό, και αντιλαμβανόμεθα το πρόβλημα που υπάρχει στην κοινωνία και προσπαθούμε στα χρόνια της κρίσης να βοηθήσουμε όσο μπορούμε περισσότερο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά το Σύνδεσμο και όλες τις εταιρείες που μετέχουν, γιατί χωρίς τη δική τους ευγενική ουσιαστική συμβολή χορηγία δεν θα μπορούσαμε να πραγματοποιήσουμε τη σημερινή μας επίσκεψη. Δεν είναι μόνο ο Σύνδεσμος Φαρμακευτικών Επιχειρήσεων, είναι και συγκεκριμένα μέλη μας επιπλέον του συνδέσμου, η ΛΕΟ, η ΜΕΡΚ, η Φαρμασέρ Λίλι, η Σανόφι, η Απιβίτα και η Βιανέξ. Εμείς, δωρίζοντας φαρμακευτικό υλικό, υγειονομικό υλικό και είδη πρώτης ανάγκης, όπως και όπου χρειάζονται, συνεχίζουμε αυτό το διπορικό αύριο στην Ξάνθη.